Ήμουν στο δημοτικό όταν έγραψα το πρώτο μου θεατρικό. Ένα χαρτί γεμάτο διαλόγους, σκηνές, ονόματα, ρόλους. Φυσικά δεν ήξερα αν ήταν καλό. Απλά ήξερα ότι αυτό που έκανα μου άρεσε και με γέμιζε. Μου άρεσε τόσο που στο περιβάλλον δεν υπήρχε τίποτα. Δεν υπήρχε σπίτι, δεν υπήρχε φασαρία, δεν υπήρχε κανείς, δεν άκουγα κανέναν. Υπήρχε το χαρτί και εγώ. Μόλις τελείωσα το πήρα μαζί μου στο σχολείο, σαν ένα μικρό θησαυρό. Το έδωσα στο δάσκαλο με εκείνη την τροπαλή περηφάνεια που είχα σαν παιδί και το κοίταξε και μου είπε «Καλέ, αυτό είναι πολύ καλό. Είσαι σίγουρη ότι το έγραψες εσύ?» Εγώ τότε δεν άκουσα το πολύ καλό. Άκουσα μόνο το «για σένα είναι πολύ. Αποκλείεται να είναι δικό σου». Εγώ ψιθύρισα μέσα από το στόμα μου φυσικά, γιατί κόμπλαρα δεν περιμένα να ακούσω τέτοια απάντηση και είπα ναι, είναι δικό μου. Μάζεψα το χαρτί και μαζί με το χαρτί μαζεύτηκε και κάτι μέσα μου. Φυσικά δεν γύρισα σπίτι να κάνω καμιά δραματική δήλωση. Δεν είπα από σήμερα δεν θα ξαναγράψω τίποτα και ποτέ. Αλλά κάπου έτσι πολύ ήσυχα μέσα μου γράφτηκε μία πρόταση. Πρόσεχε τι δίνεις και σε ποιον και μη πιστεύεις και πολλά για σένα. Και από πάνω, για να το σκεπάσω όλο αυτό, είπα το κλασικό «δεν πειράζει». Γιατί στα λέω όλα αυτά τώρα? Χρόνια μετά, γράφοντας το βιβλίο μου και γυρνώντας πίσω σε σκηνές της ζωής μου, από τη δουλειά, από το σχολείο, από την οικογένεια, είδα κάτι που με τάραξε. Συνειδητοποίησα κάτι συγκλονιστικό. Σε κάθε κεφάλαιο, τη στιγμή που μικραίνω τον εαυτό μου, σε κάθε σκηνή, εμφανίζεται πάντα μία ίδια μικρή φράση. Ό,τι κι αν έχει γίνει. Ντροπή, αδικία, στεναχώρια, καψώνη, αυτοπροδοσία, πάντα ερχόταν μια μικρή λεξούλα. Δεν πειράζει, ή έλα μωρέ, ή δεν έγινε και τίποτα, ή απλά δεν είχα όρεξη. Και τελικά έτσι κατάλαβα ότι δεν είναι μόνο τα μεγάλα που ρημάζουν την αυτοεκτίμησή μας. Είναι αυτές οι μικρές λέξεις που λέμε κάθε φορά στην καθημερινότητά μας για να κάνουμε ότι δεν τρέχει τίποτα, αλλά μέσα μας τρέχουν όλα. Και κάπως έτσι γεννήθηκε η μέθοδός μου που την παρουσιάζω πρώτη φορά σε αυτό το βίντεο και θέλω πολύ να την κάνεις και εσύ πράξη και να μου γράψεις στα σχόλια ποια είναι η λέξη σου. Αυτή τη μέθοδο τη λέω βρες τη λέξη σου. Είναι δική μου παρατήρηση, δική μου δουλειά και βγαλμένο από το γράψιμο της ζωής μου. Αυτό το βίντεο θα χωριστεί σε 3 διαφορετικά βίντεο που θα τα κάνουμε σταδιακά μαζί. Δηλαδή αυτό που μιλάμε σήμερα είναι αυτό που σου εξηγώ τι πρέπει να κάνεις και ποιος είναι ο τρόπος για να βρεις τη λέξη σου. Και στο επόμενο βίντεο θα ακολουθήσει τι γίνεται όταν τη βρίσκεις και συνειδητοποιήσεις ποια είναι και πώς μπορείς να το διορθώσεις στο τελικό βίντεο. Και φυσικά θα επεκταθούμε και σε άλλα, γιατί αυτό που παρατήρησα και αντιλήφθηκα δεν είναι μόνο η λέξη, αλλά είναι και η κίνηση. Αλλά αυτά είναι επόμενα βίντεο όταν τελειώσει η σειρά με το βρες τη λέξη σου. Τι εννοώ όταν σου λέω βρες τη λέξη σου? Γιατί αυτό που παρατήρησα είναι ότι δεν είμαι η μόνη που το κάνω. Σχεδόν κάθε άνθρωπος που μιλάω μαζί του, είτε είναι από τον οικογενειακό μου περίγυρο, είτε από το φιλικό, ή και με ανθρώπους στα μηνύματα στα social media, στο YouTube, στο Instagram, έχει μια λέξη, μια φράση που πετάει πάνω στον πόνο του. Αυτή η λέξη μπορεί να είναι «δεν πειράζει», «εμείς να είμαστε καλά», «έλα μωρέ, δεν έγινε και τίποτα», «απλά δεν είχα όρεξη», «έτσι είναι, τι να κάνουμε». Έχω ακούσει πολλές φορές από ένα άτομο που μου έλεγε «μέχρι να πεις δόξα τω Θεώ, λες βοήθα Παναγιά», και ήταν η ίδια πρόταση που χρησιμοποιούσε όταν κάτι του τύχαινε. Και κάθε φορά που λέει αυτή τη λέξη, ο κάθε ένας από εμάς κόβει από μέσα του ένα κομμάτι από την αξία του και ένα κομμάτι από την αλήθεια του. Γι' αυτό λοιπόν αυτό το πρώτο βίντεο είναι πολύ απλό. Πρέπει να βρούμε τη λέξη καταφύγιο που χρησιμοποιεί ο καθένας. Γιατί πρόκειται για καταφύγιο. Φυσικά δεν θα κάνουμε ψυχανάλυση. Όπως σου έχω πει και σε άλλα βίντεο, ούτε ψυχολόγος είμαι. Μιλάω μέσα από τη ζωή μου, μέσα από εμπειρίες άλλων, μέσα από το φιλικό μου και συγγενικό μου, οικογενειακό μου περίγυρο. Απλά θα παίξουμε ένα παιχνίδι παρατήρησης. Τώρα, πώς βρίσκεις αυτή τη λέξη καταφύγιο?
Θέλω να θυμηθείς 2-3 καταστάσεις από τη ζωή σου. Δεν είναι ανάγκη να είναι πάρα πολύ παλιές, μπορεί να είναι και πρόσφατες. Ούτε χρειάζεται να είναι το μεγαλύτερο τραύμα της ζωής σου, μπορεί να είναι ένα απλό περιστατικό που συνέβη, που σε πλήγωσε, που ενοχλήθηκες. Δηλαδή, με λίγα λόγια, μικρά καθημερινά πράγματα που λίγο σε τσίμπησαν. Μπορεί να είναι το αφεντικό σου που μπροστά στους αδέλφους σου μίλησε άσχημα. Η φίλη σου που ξέχασε κάτι τελείως σημαντικό που ήταν για σένα. Εσύ που είπες πάλι ναι, ενώ μέσα σου ήθελες πάλι να πεις όχι. Τη μέρα που ήθελες να κάνεις πράγματα για τον εαυτό σου και τελικά δεν τα έκανες και το βράδυ ένιωθες τελείως εξαντλημένη και εξουθενωμένη ψυχικά και σωματικά. Βρες τη σκηνή σου, όποια και να είναι αυτή, και πάγωσέ την. Και τώρα πήγαινε λίγο παρακάτω και σκέψου τι είπες όταν συνέβη ή όταν μετά το σκέφτηκες ή όταν το εξιστορούσες σε κάποιο δικό σου άνθρωπο. Πολύ συχνά αυτό που είπες ίσως να μοιάζει κάτι σαν γι' αυτό. Δεν πειράζει, έτσι είναι αυτός. Έλα μωρέ, δεν έγινε και τίποτα, συνηθισμένα τα βουνά στα χιόνια. Εγώ δεν το πήρα προσωπικά, αλλά απλά δεν είχα όρεξη, δεν είναι κάτι, είμαι καλά. Ό,τι να είναι, αρκεί να μην μείνω χωρίς δουλειά ή χωρίς... Θα βάλεις εσύ τη δική σου, το δικό σου τέλος. Θέλω να πάρεις ένα χαρτί και να γράψεις αυτές τις λέξεις κάπου αυτούσιες, ακριβώς, ή την πρόταση, όπως τη χρησιμοποιείς κάθε φορά. Και στις τρεις περιπτώσεις. Και μετά θέλω να τις κοιτάξεις με προσοχή και να δεις τι επαναλαμβάνεται. Το δεν πειράζει, το έλα μωρέ, το δεν είχα όρεξη, το απλά, το αλλά, το δεν πάνε να... Κάτι επαναλαμβάνεται από όλα αυτά. Αυτή λοιπόν η λέξη είναι η λέξη που βάζεις μπροστά για να μην χρειαστεί να παραδεχτείς ούτε στον εαυτό σου ότι εκείνη η στιγμή σε πόνεσε, σε ζόρισε και σε μίκρινε. Και τώρα, σε αυτό το βίντεο δεν θα πάμε παρακάτω. Υπάρχει φυσικά part 2 όπως σου το είπα. Το μόνο που θέλω είναι να τη βρεις τη λέξη σου, να τη γράψεις για να τη γνωρίσεις, για να την καταλάβεις και μετά θα δεις ότι θα συνειδητοποιήσεις ότι τη χρησιμοποιείς συνέχεια σε ό,τι και αν συμβαίνει. Από τη στιγμή που θα τη γνωρίσεις θα αρχίσεις να την ακούς παντού. Και πίστεψε με, αυτό από μόνο του, έστω και αν δεν συνεχίσεις τα επόμενα βίντεο, είναι πολύ μεγάλο ξύπνημα. Αν θέλεις, γράψε μου στα σχόλια. Η δική μου λέξη είναι αυτή. Και γράψε μου επίσης μετά από αυτή τη λέξη τι άλλο συμπληρώνεις. Συνήθως. Στο επόμενο βίντεο θα σου δείξω τι κάνουμε όταν πιάνουμε τη λέξη την ίδια στιγμή που βγαίνει από το στόμα μας. Πώς αυτή η λέξη που από κουβέρτα που σε σκεπάζει γίνεται καμπανάκι και μας ξυπνάει για να μας φέρει προς το μέρος μας. Για σήμερα κράτα αυτό. Βρες τη λέξη σου και δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα άλλο. Αρκεί να σταματήσεις να τη λες αυτόματα και να μην καταλαβαίνεις τι σου κάνει. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είσαι καλά.